Χρόνια πολλά και καλά. Κυρίες και κύριοι, πραγματικά με ιδιαίτερη ικανοποίηση βλέπω σε όλα τα δελτία ειδήσεων πυκνώνουν οι ειδήσεις από τα φιλοζωικά σωματεία για την προστασία των αδέσποτων σκύλων και γενικότερα για την προστασία των κατοικιδίων. Είδατε εδώ έχω δύο σήμερα, παρακαλώ να τα δείξουμε, δύο. Και τι είναι, φατσουλίνια μεγάλα. Τα λέω φατσουλίνια, κοιτάξτε εδώ. Εδώ έχω τον Αστερίξ με ένα κοριτσάκι εκπληκτικό. Το βλέπετε, έχει αρχίσει ήδη το φλερτ. Το βλέπετε, η μικρούλα κυνηγάει τον Αστεριξάκο. Τυχερούλη σήμερα ο Αστεριξάκος μου φαίνεται. Και κοντά σας έχω το φίλο μου, τον κύριο Κώστα Φωτόπουλο, ο οποίος είχε την καταπληκτική ιδέα να ιδρύσει μια ασφαλιστική εταιρεία η οποία ασφαλίζει σκυλάκια, τα αγαπημένα μας σκυλάκια. Σας καλωσορίζω κύριε Φωτόπουλε. Να πω το όνομα της εταιρείας, είναι η Δέδαλος εταιρεία, η οποία θα μας πει ο κύριος Φωτόπουλος τι ασφαλίζει. Ασφαλίζει τι, καρδούλες, αγαπούλες και σκυλάκια όμορφα. Λοιπόν, έχετε είστε διευθύνων σύμβουλος στη Δέδαλος Life Insurance. Πείτε μας καταρχάς την ιδέα, την έμπνευση. Να ασχοληθείτε, είστε φιλόζωος, εντάξει, να ασχοληθείτε με τις αγάπες. Όλα ξεκίνησαν πριν 7 χρόνια όταν για ένα δικό μου σκυλάκι χρειάστηκε να πάω σε κτηνίατρο και ανακάλυψα ότι τα έξοδα τελευταία στιγμής ήταν υπεραρκετά. Και μάλιστα ο συγκεκριμένος κτηνίατρος μας είχε αναφέρει ότι στο σιρτάρι του είχε ένα σωρό ταυτότητες από ανθρώπους που δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα να εξασφαλίσουν κάτι για το σκυλάκι τους και τους αφήναν τις ταυτότητες σαν εγγύηση για να τα κάνουν καλά και να φέρουν πίσω την άλλη εβδομάδα τα χρήματα. Ταυτόχρονα πήρα και ένα μεγάλο χαρτί με φάρμακα που πρέπει να πάρω που ήταν γραμμένο και στις δύο πλευρές και λέω είναι κρίμα να μην υπάρχει και αυτή η ασφάλεια τουλάχιστον στην πατρίδα μας. Υπάρχουν πολύ φτωχοί άνθρωποι πράγματι που έχουν μοναδική συντροφιά τα σκυλάκια τους ή τα υπεραγαπούνε και όταν έρθει η ώρα κάτι πάθουνε και πάνε στον κτηνίατρο πραγματικά ή χρειαστούν κτηνιατρική κλινική για μια επέμβαση, δεν μπορούν να πληρώσουν, να καταβάλουν το αντίτιμο μιας επέμβασης χειρουργικής ή μιας σειράς φαρμάκων, φίλες και φίλοι. Έτσι λοιπόν έγινε η εταιρεία του φίλου μου του κυρίου Φωτόπουλου, η οποία τώρα πείτε μου κάτι, έχει ανταπόκριση. Έρχονται άνθρωποι να ασφαλίσουν τα σκυλάκια τους. Σιγά σιγά έρχονται. Φταίμε και εμείς διότι έχουμε συμβεβλημένα μόνο Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Θεωρώ ότι σε λίγο καιρό που θα κάνουμε κάτι πολύ εντυπωσιακό, αρχές του χρόνου κιόλας, θα καλύπτουμε όλη την περιφέρεια της χώρας, χωρίς κανένα συμβεβλημένο, ο καθένας θα αντιμετωπίζεται όπως οι άνθρωποι. Πώς ένας άνθρωπος έχει μια ασφάλεια υγείας και πηγαίνει σε ένα νοσοκομείο και κρατάει τις αποδείξεις, προσπαθούμε να αναπτύξουμε τη φιλοζωική παιδεία στην Ελλάδα και να τους ασφαλίσουμε ακριβώς το ίδιο. Να είναι ένα και αυτό. Πού βρήκατε περισσότερη ανταπόκριση, στους Αθηναίους εδώ ή στους Θεσσαλονικείς? Έτσι για να δούμε γεωγραφικά. Έρχονται γιατί σας λένε, θέλουμε να ασφαλίσουμε πόσα, 1, 2, 3 και 4 και 12 σκυλάκια. Και η επαρχία πάρα πολύ. Κι όμως. Και η επαρχία πάρα και πολύ. Η επαρχία. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Τα νησιά πάρα πολύ. Οι κατηγορίες της ασφάλισης. Θέλω να μου πείτε, έρχομαι εγώ και θέλω να ασφαλίσω αυτό το μούργο εδώ πέρα που μου έχει φάει τη ζωή, κοιμάται μαζί μου. Είδατε τη φάτσα, μεγάλη. Με μύτη θρούμπα. Τι βλέπετε. Γιατί τον ασφαλίζω, για ασθένεια, τον ασφαλίζω μήπως μου κρυώσει, μήπως δεν βρει φιλενάδα. Τώρα τον τελευταίο καιρό βλέπω είναι λίγο πιο πολύ αλήτσα από άλλοτε. Λοιπόν. Ναι, τι κάνω, δηλαδή πόσο τον ασφαλίζω και πώς. Καταρχάς ξέχασα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς που μας βοηθάτε και να... άλλο, όχι, εντάξει, σας ευχαριστούμε εμείς. Και για την παιδεία σας. Που ήρθατε. Οι ασφάλειες είναι τριών ειδών. Η πρώτη ασφάλεια ξεκίνησε στην Ελλάδα το 2013 από την ΆΡΑΚ, που είναι η νομική προστασία ιδιοκτήτη κατοικιδίου, γιατί ταυτόχρονα υπάρχει το κατοικίδιο και ο ιδιοκτήτης. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί ήταν αρρωγός. Μετά ήρθε η Ατλαντική Ένωση, η οποία έδωσε την αστική ευθύνη, η οποία μπορεί να περιλαμβάνει από ένα δάγκωμα στον κήπο, από ένα δάγκωμα στο αυτοκίνητο, από ζημιές μέσα στο σπίτι. Ότι μπορεί ένα σκυλάκι να δαγκώσει κάποιον, αν μάλιστα είναι μεγάλο, και να ζητάει αστική ευθύνη. Φυσικά.
Επίσης, ταυτόχρονα καταφέραμε πάλι μέσω της Ατλαντικής να ασφαλίσουμε τα κατοικίδια μέσα στο αυτοκίνητο. Όταν κάποιος φεύγει διακοπές ή πηγαίνει σε ένα ταξίδι ή πηγαίνει στο εξοχικό του, συνήθως κουβαλάει και το άλλο μέλος της οικογένειας που είναι το κατοικίδιο. Στη διαδρομή, σε ένα τροχαίο, η ασφαλιστική καλύπτει και το μέλος σαν να είναι άνθρωπος, ισότιμα. Και για απώλεια ζωής και για έξοδα και για χειρουργείο. Το ίδιο γίνεται και στις ασφάλειες πυρός και επιχειρήσεις. Και η τελευταία ασφάλεια είναι η ασφάλεια η οποία αφορά την περίθαλψη. Πρωτοβάθμια, εξετάσεις, Γιατρό. εμβόλια, μέχρι τσίπ και βιβλιάρια. Επισκέψεις στο γιατρό ασφαλίζονται, όχι. Ασφαλίζονται μόνο Έχουμε και δύο κάποια σοβαρά πράγματα. Έτσι. Έχουμε και 2 επισκέψεις δωρεάν, ώστε να μπορούν να επισκέπτονται πιο συχνά. Γιατί όταν θα χάσουν το κατοικίδιο, επειδή δεν του έχουν πάλι σωστά τα εμβόλια ή δεν έχουν μάθει ακόμα τι πρέπει να τρώει, να μην τρώει κόκαλα, να προσέχει πάρα πολύ, πρέπει οπωσδήποτε να επικοινωνεί με τον κτηνίατρο για να του ζήσει και πιο πολύ. Η ασφαλιστική εταιρεία η δική σας, Δέδαλος Life Insurance, Μάλιστα. έχει σχέση και με τους κτηνιάτρους, αναπτύσσεται σχέση δίκτυο κτηνιάτρων, Ναι, και με κλινικές και με κτηνίατρους. οι οποίοι δίνουν τις 2 δωρεάν επισκέψεις σε αυτούς που ασφαλίζονται προφανώς. Και έτσι. grooming δωρεάν, και ένα grooming δωρεάν. αλήθεια? Και Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Ναι, Πλύσιμο, κούρεμα, καθάρισμα αυτιών, νύχια. τα ακούς. Τα ακούει μάλλον. Εξασφαλίσαμε και το καθάρισμά μας. Πείτε μου κάτι και φυσικά εκτός εξετάσεις μέσα. Εξετάσεις. Γιατί έχουν τα check-up τους. Έχουν check-up. Όπως οι άνθρωποι πρέπει και αυτά να κάνουν check-up. Έχουμε μέσα ένα εμβόλιο, το πενταπλό εμβόλιο κάθε χρόνο με 10 ευρώ και ένα ετήσιο check-up πάγιο κάθε χρόνο. Δωρεάν το check-up. Δωρεάν, έτσι. Πείτε μου κάτι, τα ασφάλιστρα των ζώων. Αν θέλετε μου λέτε, ξέρω εγώ, καλά. Όσοι θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί σας, βέβαια, κοιτάξτε τι ωραίο, να το δείτε εδώ, τι ωραίο είναι μέσα, τι ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο, κοιτάτε, με το σκυλάκι πάνω στο γραφείο εδώ πέρα. Έχουν βγάλει εδώ ένα διαφημιστικό της εταιρείας, το οποίο είναι πραγματικά όμως, παιδιά, πάρα πολύ καλό, γιατί πέραν των υπηρεσιών που προσφέρει η ασφαλιστική εταιρεία στους ανθρώπους, έτσι, και εδώ είναι τα στελέχη της εταιρείας, να δείτε, εδώ είναι τα στελέχη της εταιρείας, έτσι, ναι, με το φίλο μου, τον κύριο Φωτόπουλο. Εδώ λοιπόν μπροστά όμως, όπως βλέπετε, δεν έχουν ανθρώπους, μέσα είναι οι άνθρωποι. Στις υπόλοιπες σελίδες, μ' αρέσει αυτό. Εδώ λοιπόν είναι αυτός ο Μπόμπυρας εδώ, είδατε πως κοιτάει. Γιατρό τον έχεις ντυμένο. Γιατρό, είναι γιατρός ντυμένος και κοίτα και εδώ, καταπληκτική εικόνα. Εδώ, πω, 2 φάτσες. Εδώ το βλέπετε. Στο φυλάδιο λοιπόν της εταιρείας προηγούνται τα κατοικίδια, οι αγάπες. Μέσα είναι οι άνθρωποι βέβαια και όλες οι κατηγορίες. Πείτε μου κάτι, τα ασφάλιστρα είναι υποδέστρα των ανθρωπίνων. Μιλάμε για 10 ευρώ μηνιαίως. Είναι 10 ευρώ. 10 ευρώ για το σκυλάκι σας. Ασφάλιστρο. Ασφάλιστρο κινδύνου. Για εξτάσεις. Για γιατρό. Για χειρουργείο με 80. Για χειρουργείο. Έκπτωση σε τροφές. Για έκπτωση σε τροφές. Δωρεάν check-up. Και το Δωρεάν check-up και φάρμακα. Όχι. Απ' έξω τα φάρμακα. Όχι ακόμα. Έχεις ακριβώς τα ίδια που έχουν εδώ. Επιμνημονίου. Έξω τα φάρμακα. Το κατάλαβα. Τσουλά μου μόρφη. Τα πάντα υπάρχουν, έτσι. Μέσα. Με 10 ευρώ είναι. 10 ευρώ. Είναι 100... Δηλαδή με 120 το χρόνο Ναι. ασφαλίζει κάποιος το σκύλο του. Ναι. Παίρνει κάρτα και... Παίρνει συμβόλαιο. Συμβόλαιο με πόσο κάνει κάθε εξέταση, πόσο κάνει το κάθε χειρουργείο, τα συμβεβλημένα δίκτυα. Πείτε μου κάτι άλλο. Οι φιλοζωικές οργανώσεις συμπαρίστανται στην προσπάθειά σας. Δηλαδή διαδίδεται η ασφάλεια των κατοικιδίων ή δεν διαδίδεται, μένει ας πούμε στις προσπάθειες που κάνετε εσείς? Όχι, βοηθάνε. Απλά βοηθάει και το κράτος για πρώτη φορά. Δηλαδή, πέρασαν νόμο ότι πρέπει να είναι τσιπαρισμένο. Έχουν πέσει πρόστιμα σε πολλές περιοχές. Πρόσφατα πέσαν στην Κρήτη, πολύ μεγάλο πρόστιμο, επειδή τους πιάσαν χωρίς να έχουν τσιπ. 300 ευρώ πρόστιμο. Αν βγαίνεις έξω και κάνεις τα κακά και χωρίς να έχεις το σακουλάκι και τα μαζέψεις, έχεις 100 ευρώ πρόστιμο. Και ισχύει αυτό, αν πέσει ομάδα Δίας. Ναι, γίναμε λίγο. Εντάξει, αυτό είναι καλό. Γίναμε Ευρώπη. Το ίδιο συμβαίνει και στην Ευρώπη και στην Αμερική. Δεν μπορεί να κάνει κακάκια του όπου θέλει χωρίς να τα μαζεύει ο ιδιοκτήτης. Ακριβώς. Μπορεί να πηγαίνει να τα μαζεύει και να τα αφήνει μέσα στο δρόμο. Έτσι δεν είναι, μικρέ?
Μια που μιλάμε για Ευρώπη, θα ήθελα να πω δύο πράγματα. Στην Βιέννη υπάρχει ένα μπαρ με γάτες, οι οποίες είναι στην πόρτα, δύο πορτιέρισες γάτες, μία με ροζ φιόγκο και μία με μπλε. Στη Νέα Υόρκη υπάρχει μπαρ με σκύλους, ειδικά σκαμπό και θέση για σκύλους. Στο Μόναχο υπάρχει εστιατόριο κανονικό, όπως έχουν ανοίξει και στην Ελλάδα σιγά-σιγά. Το οποίο έχει τις τροφές σε ένα επίπεδο χαμηλό, περνάνε τα σκυλάκια και αρκεί με τη μυρωδιά θέλουν, σου λένε το τι θα φάνε. Και στη Μαδρίτη βρήκα, δίπλα στην κεντρική πλατεία Δημαρχείου, που είναι η πιο τουριστική περιοχή αν θέλετε, στην κατηφόρα που πάει προς το γνωστό μουσείο, μου διαφεύγει το όνομά του τώρα, το τεράστιο μουσείο, βρήκα ταβέρνα στην οποία προηγούνται οι σκύλοι. Βεβαίως, σερβίρουν πρώτα το φαγητό του σκύλου και μετά των ανθρώπων. Η ιδιοκτήτρια, η οποία μιλούσε καταπληκτικά γαλλικά, σπανιόλα, αλλά με γαλλική παιδεία, μου έλεγε ότι αποφάσισε μαζί με την κόρη της να φτιάξουν αυτό το εστιατόριο επειδή λατρεύουν τα ζωντανά. Και έτσι λοιπόν μπήκαμε μέσα, λέει τι θα πάρετε εσείς, την πάντα εσείς, πρώτα να δούμε τι θα φέρουμε το Αστερίξ. Και έφαγε πρώτα ο Αστερίξ, έβλεπα δε όλα τα σκυλιά, κάτι σκύλαρους τόσους μεγάλους κάτω από τα τραπέζια, έτσι τα ταΐζανε όλα και μετά φάγανε, τρώγανε οι άλλοι. Έτσι. Κύριε Φωτόπουλε, σας ευχαριστώ θερμά που ήρθατε σήμερα. Εμείς ευχαριστούμε και προσωπικά εσάς. Ναι, θα προσπαθήσουμε να σας βοηθήσουμε, θα προσπαθήσουμε να διαδώσουμε την ασφάλιση για τα ζωντανά, γιατί πραγματικά είναι αμαρτία, κυρίες και κύριοι, έχω κάτι μέσα μου να σας το πω. Είναι αμαρτία, ξέρετε, αρρωσταίνει το σκυλάκι, στενοχωριέται ο ιδιοκτήτης, καμιά φορά και τρενίζει από τη στενοχωρία που λένε. Δεν μπορεί να ζήσει χωρίς το σκυλάκι, αλλά δεν έχει και τα μέσα να το υποστηρίξει ιατρικά. Να το πάει σε μια κλινική, να του δώσει τα απαραίτητα φάρμακα, να το χειρουργήσει για να γίνει καλά. Κάποιες φορές τα χειρουργία είναι δύσκολα. Έχω ένα φίλο μου στην Νότιο Γαλλία, στο Μονακό, που έχει έναν παρόμοιο, λίγο πιο μεγάλο. Λίγο πιο μεγάλο. Και τον χτύπησε αυτοκίνητο και χρειάστηκε να υποβληθεί σε ορθοπαιδική επέμβαση. Ο φίλος μου όμως έχει χρήματα, έχει ένα μεγάλο εστιατόριο εκεί και φρόντισε να πάει ο μπούμπης του, ολόιδιος είναι, ολόιδιος. Έτσι, φρόντισε να πάει ο μπούμπης του στην κλινική και να γίνει καλά. Του περάσανε μάλιστα ειδικό πλέγμα γιατί το είχε χτυπήσει το αυτοκίνητο δίπλα στο πεζοδρόμιο, κάπου εδώ το πήρε και του έκανε αμέσως κατάγματα. Φανταστείτε έναν άλλον. Χίπι τον λένε το σκύλο, τώρα το θυμήθηκα το ονοματάκι του. Ο Χίπι. Λοιπόν, φανταστείτε έναν άλλον που δεν έχει χρήματα και βλέπει το ζωντανό του να είναι σε μια κατάσταση παράλυτη. Το καταλαβαίνετε έτσι. Σας ευχαριστώ και πάλι κύριε Φωτόπουλε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Προσοχή.